βίντεο θα το φτιάξω για να δείξω πώς μπορείς να αγοράσεις ένα πακέτο με κάρτα. Λοιπόν, διαλέγεις το πακέτο που θέλεις, Trading Hub, Payment Hub ή Staking Hub. Πάμε λοιπόν στο Staking Hub. Διαλέγεις το πακέτο που θέλεις να πάρεις, ας πούμε αυτό, και Pay with USDT Tether την πρώτη φορά. Όταν όμως έχεις ήδη προμήθεια μέσα στο λογαριασμό σου, δηλαδή εδώ βλέπεις ότι έχω ήδη προμήθεια μέσα, θα μπορούσα να το πληρώσω και με την προμήθεια να το αγοράσω. Αν δεν έχεις, θα πας στο Pay with USDT Tether, και διαλέγεις το blockchain, το Tron Network. I understand. Είναι πολύ σημαντικό κάθε φορά να το διαβάσεις. Εδώ βέβαια διαλέξαμε το Tron γιατί θα πληρώσουμε με την κάρτα. I understand. Create an order, δηλαδή δημιουργούμε την παραγγελία και δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε τώρα με το address γιατί ερχόμαστε εδώ buy with credit card. Έρχεσαι εδώ, μας οδηγάει σε αυτή τη σελίδα. Και continue. Εδώ σου λέει ότι σε ευρώ για τα 500 USDT θα πληρώσεις 496,91 ευρώ. Continue. Από εκεί και πέρα το email σου θα κάνεις verify και θα φτιάξεις, δηλαδή θα κάνεις εσύ βήμα-βήμα αυτό που σου ζητάει εδώ πέρα σαν μια κανονική έγγραφη. Αυτά ήτανε. Γεια σας.